Νέο πακέτο επιδοτήσεων στα καύσιμα εξετάζει η κυβέρνηση με στόχο τη μείωση των τιμών των καυσίμων και την ανακούφιση των καταναλωτών αλλά και των επαγγελματιών. Ο Νίκος Δρογκάκος έχει το ρεπορτάζ. 400 εκατομμύρια ευρώ, αυτές είναι οι πληροφορίες. Εκεί προσδιορίζεται το νέο πακέτο. Βέβαια, την τελική απόφαση Μαρία θα αντιλάβει το Οικονομικό Επιτελείο, αφού λάβει υπόψη τα έσοδα του προϋπολογισμού, τα οποία με οδηγό των ΦΠΑ συνεχίζουν την αυξητική πορεία τους και σε συνδυασμό με την ισχυρότερη ανάπτυξη, τότε ενδεχομένως να απελευθερωθούν τα κονδύλια αυτά. Πρέπει να σου πω ότι ό,τι αφορά το πετρέλαιο κίνησης θα επανέλθει τουλάχιστον για ένα τρίμηνο η επιδότηση στο πετρέλαιο κίνησης. Αυτό λένε οι πληροφορίες μέχρι τώρα, καθώς οι μεταφορικές επιχειρήσεις δυσκολεύονται να καλύψουν το κόστος από την αύξηση των τιμών. Σε ό,τι αφορά το πετρέλαιο θέρμανσης, το Υπουργείο εξετάζεται η επέκταση επιδότησης ακόμη και μέχρι τον Απρίλιο του 2023. Θα δούμε βεβαίως αν θα είναι 20-25 ή παραπάνω λεπτά το λίτρο για την ανακούφιση των πολιτών. Να ευχαριστήσουμε πολύ τον Νίκο Ρογκάκο.